Η Αλίκη, γεμάτη περιέργεια, αποφάσισε να τον ακολουθήσει. Άρχισε λοιπόν να τρέχει από πίσω του, χωρίς να σκεφτεί τους κινδύνους που μπορεί να την περίμεναν. Στην τρελή πορεία του προς το δάσος, ο Κούνελος πέρασε από μονοπάτια και δρόμους, ώσπου έφτασε σε μια σκοτεινή φωλιά στη βάση ενός μεγάλου δέντρου. Τότε γλίστρισε στο εσωτερικό της και όταν η Αλίκη έφτασε πίσω του και έσκυψε για να δει, το έδαφος υποχώρησε από το βάρος της και άρχισε να πέφτει και να πέφτει, λες και η τρύπα δεν είχε τέλος. Όταν πια είχε πιστέψει πως θα έπεφτε και θα χτυπούσε πολύ άσχημα, άνοιξε η φούστα της σαν αερόστατο και αυτό τη βοήθησε να προσγειωθεί ομαλά. Βρέθηκε σε μια παράξενη αίθουσα. Στο κέντρο της υπήρχε ένα τραπέζι και πάνω του ένα κλειδί. Στη βάση του βρισκόταν ένα μπουκαλάκι με μια ετικέτα που έλεγε «Πιες με». Το κλειδί άνοιγε μια μικροσκοπική πόρτα που βρισκόταν στον τοίχο πίσω της. Η πόρτα ήταν τόσο μικρή που η Αλίκη δεν χωρούσε να περάσει και καθώς δεν ήξερε τι να κάνει, ήπιε το περιεχόμενο του μπουκαλιού περιμένοντας κάποιος να τη βοηθήσει. Ξαφνικά άρχισε να μικραίνει, ώσπου έγινε μια σταλιά.